Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βασίλης και σήμερα παίζω Χαίρομαι πολύ. 1,8. Άλλος ήταν αδερφός μου. Χαίρομαι πολύ. Δυστυχώς δεν έχω για αδερφό. Anyway, ξεκινάμε με το χρωματισμένο μπίκον που παίρνει και άλλους συνδυασμούς χρωμάτων. Να ας πούμε αυτό. Πορτοκαλί. Όχι ακριβώς. Αυτά. Μετά έχουμε τον Guardian, το Endermite και το Rabbit. Το Guardian. Τα καινούργια bots. Mobs. Εδώ έχουμε το Armor Stand που είναι όταν δεν θες να φοράς την πανοπλία σου. Δυστυχώς την κλέβουν εύκολα. Εδώ έχουμε τα banners, black banners. Και εδώ πάλι black banners. Ναι, απλώς θα βγάζει μόνο black. Είναι για να κρίνεις τα item σου, νομίζω. Βασικά δεν νομίζω ότι γι' αυτό, γιατί έχει κάτι καινούργιο. Κάσε! Να, εδώ είναι Poison of Leaping 2 και 1. 2,1. Που λέμε, καμία σχέση. Είναι, αυτό κάνει 2 blocks άμα. Ενώ αυτό κάνει 1,5. Και είναι λίγο. Λέμε τώρα. Σιγά διαφορά. Εδώ έχουμε καινούργια blocks. Σαν. Fuck! Σαν στο items τα stairs που τα έσπασα κατά λάθος κι άλλα. Εσύ γιατί δεν γράφει. Εδώ είναι σκάσε diorite. Γρανίτης είναι αυτό. Και smile block. Που έχει πολλά ύψη. Εδώ έχουμε το ένα block. Fuck you smile. 2 blocks. 3 blocks. 4 blocks. 5 blocks. Και ούτω καθιστή 30 blocks. Πέφτουμε. Εδώ έχουμε τα 100 blocks. Βασικά νομίζω είναι και 110. Όχι, 100. Βασίλη. Εδώ τα αφήνουμε. Και αυτό είναι το jump που θα με στοιχηματίσει πολλά. Και αυτό τα πολλά εννοώ τη ζωή μου. Αλλά δεν πειράζει. Fuck! Survive. Αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Εύχομαι να σας άρεσε. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.